πρωτοπόροι εξερευνητές. Μεγάλες περιπλανήσεις που έγραψαν ιστορία. Μια εργασία του Γιώργου Μητρογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση. Τώρα ανοίγω τα φτερά. Το εγχείρημα του Μαγκελάνου μαζί με τον αστρονόμο Ρουί Φελέρο ετοίμασε τα σχέδια του ταξιδιού και τα παρουσίασε στο βασιλιά Κάρολο. Ο Κάρολος δεν άργησε να πιστεί, γιατί τα νησιά Μολούκες είχαν παραχωρηθεί με παπική βούλα στην Ισπανία, οπότε χρειαζόταν να ελέγχει ένα νέο θαλάσσιο δρόμο προς αυτά. Το εγχείρημα είχε να αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα, γιατί το έβλεπαν με δυσμένεια τόσο οι Ισπανοί ευγενείς, όσο και ο βασιλιάς της Πορτογαλίας για ευνόητους λόγους. Η ξαφνική ασθένεια του Φελέρο υποχρεώνει τον Μαγκελάνο να δεκτεί ως συνεργάτες ανθρώπους εχθρικούς προς το εγχείρημα, όπως ο Χουάν ντε Καρταχένα και ο Εστεβάν Γκομέθ. Στις 20 Σεπτεμβρίου του 1919, ο Μαγκελάνος θα ξεκινήσει από το Σαν Λουκάρ με 5 μικρά, πλήρως εξοπλισμένα πλοία. 4 καράκες, τα Σαν Αντώνιο, Τρινιδάδ, Κονθεπθιόν και Βιτόρια και μία καραβέλα, το Σαντιάγκο. Για να αποφύγει τους Πορτογάλους, παραπλέει τις βορειοδυτικές ακτές της Αφρικής, σταματά στα Κανάρια για ανεφοδιασμό και περνάει τον Ατλαντικό ωκεανό. Στις 13 Δεκεμβρίου του 1919 μπαίνει στον κόλπο του Ρίο Τετζανέιρο, που έχουν ανακαλύψει λίγο καιρό πριν οι Πορτογάλοι. Ήδη έχουν εμφανιστεί οι πρώτες στασιαστικές τάσεις και γι' αυτό φυλακίζει τον Καρταχένα. Από το Ρίο παίρνει νέες προμήθειες και συνεχίζει το ταξίδι νότια. Στις 12 Ιανουαρίου του 1520 φτάνει στις εκβολές του Ρίο Ντε Λα Πλάτα και στις 31 Μαΐου σε ένα φυσικό λιμάνι που το ονομάζει Σαν Τζουλιάνο. Όσο προχωρεί νότια, παραπλέοντας τις απόκριμνες ακτές, η δυσφορία των πληρωμάτων και των αρχηγών τους μεγαλώνει. Η βαριχημονιά όμως της Παταγωνίας τον κρατά δέσμιο στο λιμάνι Σαν Τζουλιάνο 5 μήνες. Τότε έρχεται σε επαφή με τους γιγαντόσωμους αυτόχθονες τελουέλχους. Το Σαντιάγκο στέλνεται νότια για αναγνώριση των ακτών, αλλά ναυαγεί κοντά στο Σάντα Κρούθ. Το πλήρωμα διασώζεται και γυρνά πίσω. Ο Μαγκελάνος με τα υπόλοιπα 3 καράβια συνεχίζει και ύστερα από 20 ημέρες εύκολου ταξιδιού φτάνει στο Δυτικό ωκεανό στις 28 Νοεμβρίου του 1520. Την παραλία που βρισκόταν αριστερά του την ονομάζει Γη του Πυρός, γιατί το βράδυ έβλεπε τις φωτιές από τους οικισμούς των Ιθαγενών Ινδιάνων. Το Δυτικό ωκεανό τον ονομάζει Ειρηνικό, γιατί όσο ταξίδευε η θάλασσα ήταν ήρεμη. Προχώρησε βορειοδυτικά και στις 24 Ιανουαρίου έφτασε σε ένα νησί με πλούσια βλάστηση. Του έδωσε το όνομα Άγιος Παύλος. Συνέχισε στην ίδια πορεία και στις 4 Φεβρουαρίου ανακάλυψε ένα ακόμη νησί που το ονόμασε Λος Τιμπουρώνες. Τέλος, στις 6 Μαρτίου μπήκε στο αρχιπέλαγο των Λαρόνς, νησιά Μαριάνες, με τελική κατάληξη τις Φιλιππίνες. Ο Μαγκελάνος επισκέφτηκε και τα νησιά Μαζάν και Τσεμπού. Κατόρθωσε να προσελητήσει τον αρχηγό του δεύτερου νησιού και προσπάθησε να τον επιβάλλει και στα υπόλοιπα νησιά. Η προσπάθεια αυτή δημιούργησε ρήξη και σειράξεις. Σε μία από αυτές, στο νησί Μακτάν, ο Μαγκελάνος σκοτώθηκε, τρυπήθηκε από λόγχη και βασανίστηκε όταν πήγε να αντιμετωπίσει 1.500 Ιθαγενείς με 55 άντρες. Το μόνο καράβι που επέστρεψε τελικά στην Ισπανία ήταν το Βικτόρια, με πλήρωμα 18 ανδρών συνολικά και πιλότο το Σεβαστιανό Ντελκάνο. Ο Μαγκελάνος πέτυχε το σκοπό του να βρει ένα νέο θαλάσσιο δρόμο, αλλά και να κάνει το πρώτο ταξίδι του γύρου της γης. Η μεγάλη έκπληξη της επιστροφής του Βικτόρια στην Ισπανία ήταν όταν ανακάλυψαν ότι σύμφωνα με το ημερολόγιο που κρατούσε ο Πιγκαφέτα, η ημερομηνία επιστροφής στην Ισπανία ήταν η 6η Σεπτέμβρη του 1522. Η πραγματική όμως ημερομηνία στην Ισπανία τη μέρα εκείνη ήταν η 8η του Σεπτέμβρη. Το παράδοξο αυτό εξηγείται από την επιστήμη της κοσμογραφίας. Πρωτοπόροι εξερευνητές. Φεύγω. Μεγάλες περιπλανήσεις που έγραψαν ιστορία. Φεύγω, τώρα.
εγώ. Μια εργασία του Γιώργου Πιτροπογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση.